Λοιπόν, φιλαράκι, πάμε να ενημερώσουμε όλους τους μονομάχους ότι αρχίζει σε λίγο η επόμενη μονομαχία. Ας ξεκινήσουμε από τον κύριο Κάιμπα. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσω την προπόνησή μου. Λοιπόν, απολύεται! Δεν έχει κανένα νόημα έτσι. Πρέπει να υπάρχει αντίλογος. Θα κάνω και τον άλλον. Απολύεται! Όχι κύριε Κάιμπα, έχω γυναίκα και παιδιά! Απολύεται! Και ξέχνα την αποζημίωση. Αυτό είναι, έτσι έχει πλάκα. Απολύεται! Όχι κύριε Κάιμπα! Απολύεται είπα! Φίλε, χτύπα εσύ την πόρτα καλύτερα γιατί εμένα με έχει απολύσει ήδη μια φορά. Σιγά μη χτυπήσω εγώ στον τρελό ρε! Ποιος είναι εκεί έξω? Ωραία μαλάκα, μας άκουσε! Γρήγορα κάνε κάτι ρε φίλε! Τι να κάνω ρε φιλαράκι, δεν ξέρω! Γρήγορα κάνε το πουλί! Τι κάνεις ρε βλάκα! Το κοράκι σκέφτηκες να κάνεις! Τι στο διάλο συμβαίνει σε αυτό το αερόστατο? Κυκλοφορούν κοράκια στους διαδρόμους! Έξω από εδώ μέσα κολόπουλα! Ουστ! Πάμε να φύγουμε γρήγορα ρε, τρέχα! Ωραία φίλε, ας ειδοποιήσουμε τουλάχιστον το Γιούγκι Μούτο και τους υπόλοιπους. Λοιπόν, άκου να δεις τι θα κάνεις. Κάθε φορά που εμφανίζω το Κάιμπα, εσύ θα ουρλιάζεις και θα κάνεις ότι δεν βλέπεις. Είμαι τυφλή, δεν βλέπω τίποτα! Όχι έτσι μωρή Τζασλί, άκου να δεις πως γίνεται. Παιδιά, αν είναι θα κάνω και εγώ λίγο προπόνηση για τους επόμενους αγώνες. Μεταμόρφωση! Πάμε πάλι από την αρχή όλοι μαζί. Δεν βλέπω! Μεταμόρφωση! Μαλάκα, δεν το ζω αυτό σήμερα, όλοι τρελοί είναι. Μεταμόρφωση! Για μισό λεπτό, ποιος είναι εκεί έξω, κάτι άκουσα. Το έχεις γαμίσει σήμερα με τα κοράκια, Αφού πιάνει ρε φίλε. Κοράκια στους διαδρόμους, θα κάνω παράπολα στον Κάιμπα. Πάμε να φύγουμε και από εδώ ρε. Πάμε στο εστιατόριο άμα είναι να πιούμε καφέ. Όπα, τι είναι αυτό ρε φίλε, βλέπεις ότι βλέπω? Αυτός δεν πέθανε στην προηγούμενη μονομαχία. Τι συμβαίνει πια σε αυτό το αερόστατο, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Δεν την παλεύει το παλικάρι φίλε, πάμε να φύγουμε πριν μας δει και μας φάει λάχανο. Ας αρχίσει λοιπόν η επόμενη μονομαχία. Αντίπαλοι ο Τζόι Γουίλερ και ο Μάρικ. Ευτυχώς για πρώτο αγώνα κληρώθηκα με έναν φυσιολογικό μονομάχο. Εντάξει λοιπόν Μάρικ, ετοιμάσου να χάσεις. Ναι Τζόι, περίμενε να ξεκινήσει πρώτα η μονομαχία και θα δούμε τι θα γίνει. Η μονομαχία αρχίζει. Γεια σου Τζόι. Ποιος θα χάσει τώρα τη μονομαχία και θα βρεθεί στο βασίλειο των σκιών? Μάντεψε! Τι είναι αυτό? Που πήγα και έμπλεξα. Νομίζω ότι ήταν ένας φυσιολογικός καημένος ανθρωπάκος και τελικά βγήκε ο χειρότερος από όλους. Γιούγκι, πες μου, τι να κάνω τώρα? Είμαι τυφλός, δεν βλέπω τίποτα. Χέστηκα, ψόφα. Μη φοβάσαι Τζόι, είναι ωραίο το βασίλειο των σκιών τέτοια περίοδο. Άμα δεν σκεφτώ κάτι και γρήγορα θα καταλήξω στο βασίλειο των σκιών. Κάτι πρέπει να κάνω. Αυτό είναι, το βρήκα. Λιποθυμάω. Κύριε Τζόι, είστε καλά, μπορείτε να συνεχίσετε? Ελπίζω να πιάσει το σχέδιό μου. Ο Τζόι δεν μπορεί να συνεχίσει, η μονομαχία τελείωσε, νικητής είναι ο... Η μονομαχία δεν τελείωσε. Άντε γιατί βαρέθηκα εδώ πέρα, θα παίξω εγώ με τον Μάρικ. Κύριε Κάιμπα, τι κάνουμε τώρα? Αυτό δεν επιτρέπεται σύμφωνα με τους κανόνες. Δοκίμασε να τον σταματήσεις έτσι αν μπορείς φίλε. Εγώ δεν ανακατεύομαι. Διάλειμμα 5 λεπτών και η μονομαχία συνεχίζεται. Επανήλθαμε, η μονομαχία συνεχίζεται με καινούριους αντιπάλους. Γιούγκι Μούτο εναντίον Μάρικ. Αρχίστε! Γιούγκι, φόρεσα τα καλά μου ρούχα για τη μονομαχία μας. Ετοιμάσου γιατί θα σε στείλω στο βασίλειο των σκιών. Αδερφή μου, τι έπαθες? Αδερφός σου είναι αυτός. Ωραίο σόι έχετε εκεί πέρα τα γυφτάκια όλοι μαζί μαζεμένα. Γιατί ο δικός σου αδερφός είναι καλύτερος μήπως? Σε το πεινάω. Νομίζω ότι κατουρήθηκα κιόλας. Τι να κάνω τώρα? Σέτα! Βούλωσέ το ξεφτυλισμένε κατρουλιάρι. Ρεζίλι μας έκανες πάλι. Γιούγκι, και τώρα για πρώτη φορά σε όλα τα επεισόδια θα παίξω εγώ πρώτος. Χέστηκα, παίξε. Αρχίζω εγώ. Και τώρα θα παίξω το φτερωτό δράκο του Ρα. Ετοιμάσου
Και τώρα εξαφάνισου από το γήπεδο, ηλίθιο κοτόπουλο, μη σε κάνω παϊδάκια. Τι, μα πού πήγε ο Αιγύπτιος θεός μου? Στον φούρνο με πατάτες, εκεί που θα μπεις κι εσύ σε λίγο. Ετοιμάσου, γιατί τώρα θα παίξω ένα πραγματικό τέρας. Κουρίμπο! Τι θα μου κάνεις με αυτό το μυγόφτημα που έπαιξες, Γιούγκη? Ναι, αλλά πίσω από το μυγόφτημα αχνοφαίνεται ο Όμπελισκ. Α, ναι, ξεκάθαρα αχνοφαίνεται. Το βλέπω κι εγώ. Εννοείται αυτό το μεγάλο μπλε πράγμα που αχνοφαίνεται πίσω από το Γιούγκη? Σκάσε μωρή ηλίθια, καρφώνεσαι. Το κάναμε και πρόβα. Είμαι τυφλή, δεν βλέπω τίποτα. Μα τι λέτε ότι αχνοφαίνεται, εγώ δεν βλέπω τίποτα. Τώρα θα τον δεις κι εσύ, φιλαράκι. Κουρίμπο, επίθεση, άπειρη γροθιά Όμπελισκ. Αχ, τώρα τον βλέπω κι εγώ. Τι είναι αυτό, πώς εμφανίστηκε ο Όμπελισκ? Μισό λεπτό, τώρα που το ξανασκέφτομαι, παίζω τον πολλαπλασιασμό. Τώρα θα φας 10.000 γροθιές Όμπελισκ. Αντίο, φιλαράκι. Έτσι, μπράβο αγόρι μου Γιούγκη. Έτσι τελειώνουν οι ιατρικές μονομαχίες. Με μπουνίδια στη μούρη. Γεια σου, μαμά. Είμαι όμορφος ακόμα. Κουκλάρα είσαι αγάπη μου. Κύριε Μάρικ, είστε καλά, μπορείτε να συνεχίσετε. Εμένα μ' αρέσουν τα γλάδια και οι καριόκες. Αυτό ήταν! Η μονομαχία τελείωσε! Νικητής, Γιούγκη Μούτο! Άντε πάμε να φύγουμε τώρα! Άντε να φεύγουμε επιτέλους. Κουράστηκα να στέκομαι όρθιος. Καλά τότε. Η μονομαχία τελείωσε. Τα λέμε στην επόμενη μονομαχία. Κάποιος να φωνάξει ένα γιατρό για τον Μάρικ, του έχει σαλέψει τελείως. Τι έγινε, τελείωσε η μονομαχία? Εμένα με ξέχασαν εδώ?